Ωραίος! Όχι ρε. Think positive. Χαλαρά. Ασταλώνε, κοίτα τι κάνει. Πρόσεχε, έχει καλώδιο. Μπράβο! Τώρα περνάς. Είναι πολύ κοντά. Μην γραμμάσεις αυτή τη σημαία. Μόνο για να κρατηθείς λίγο. Είναι... τίποτα δεν είναι. Αφού είναι σημαία, να βγάλεις σημαία μπροστά. Μπορεί. Πω, το Σεριό ανέβηκε. Οι σκάλες είναι ανοιχτές ρε. Τι έγινε? Το βρήκα! Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Όχι. Τι κάνεις ρε. Ρε. Δεν πάει καλά το παλικάρι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Θα σκοτωθεί. Δεν γίνεται αυτό. Μη κουνιά. Τι κάνεις ρε. Δεν θα έχουμε ποιο να δουλεύουμε. Τι κάνει ρε. Ανέβηκε. Μην πας καλά.